Παγκόσμιο συναγερμό σήμανε και επίσημα ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας μετά από έκτακτη συνεδρίασή του για το νέο κορονοϊό. The main reason for this declaration is not because of what is happening in China, but because of what is happening in other countries. Εν τω μεταξύ, τα κρούσματα πολλαπλασιάζονται. Στη Γερμανία, οι αρχές ανακοίνωσαν και 5ο κρούσμα, ενώ στη Γαλλία τα κρούσματα έχουν φτάσει τα 6. Εντοπίστηκαν και τα πρώτα επιβεβαιωμένα κρούσματα στη Μεγάλη Βρετανία και την Ιταλία. Παράλληλα, ο Ιταλός Πρωθυπουργός ανακοίνωσε ότι οι πτήσεις από και προς την Κίνα διακόπτονται. A quanto ci risulta, siamo il primo paese dell'Unione Europea in particolare che adotta una misura cautelativa. Ο συναγερμός του Ιταλικού κρουαζιερόπλου Κώστας Μεράλντα έληξε, καθώς τα αποτελέσματα των εξετάσεων των δύο Κινέζων τουριστών που εμφάνισαν ύποπτα συμπτώματα είναι αρνητικά. Οι αρχές, ωστόσο, δεν έδωσαν το πράσινο φως ακόμη για την αποβίβαση των τουριστών από το πλοίο και έτσι 7.000 επιβαίνοντες παραμένουν μπλοκαρισμένοι στο λιμάνι της Τσιβιταβέκια. Το State Department συνιστά στους Αμερικανούς πολίτες να μην ταξιδεύουν στην Κίνα και αύξησε το επίπεδο συναγερμού κατά μία βαθμίδα. Στη λίστα των αεροπορικών εταιριών που αναστέλουν τις πτήσεις τους από και προς την Κίνα προστίθενται και οι τουρκικές αερογραμμές. Οι κινέζικες υγειονομικές αρχές κάνουν λόγο για τουλάχιστον 10.000 κρούσματα σε όλη την Κίνα. Εκτός των κινέζικων συνόρων, επιβεβαιωμένα κρούσματα κορονοϊού εντοπίζονται σε τουλάχιστον 18 χώρες. Η ραγδαία εξάπλωση του νέου κορονοϊού έχει προκαλέσει πανικό παγκοσμίως. Τα εργοστάσια παραγωγής ιατρικών μασκών δουλεύουν νυχθημερών για να προλάβουν τη ζήτηση. Στο Χονγκ Κονγκ, εκατοντάδες πολίτες σχηματίζουν ουρές χιλιόμετρων έξω από τα φαρμακεία. Οι πιο απελπισμένοι χτυπούν τις πόρτες και απειλούν ότι θα καλέσουν την αστυνομία αν οι μάσκες εξαντληθούν. Οι εργάτες δίνουν μάχη με τον χρόνο για να ολοκληρώσουν τα δύο νέα νοσοκομεία αποκλειστικά για ασθενείς κορονοϊού. Περισσότεροι από 4.000 εργάτες δουλεύουν νυχθημερών για να προλάβουν. Ιατρικό προσωπικό από τις κινέζικες στρατιωτικές δυνάμεις έφτασε στην Γουχάν για να βοηθήσει τους γιατρούς της πόλης.